ήρθα πάλι πίσω. Το ξέρω, μήνες πήρα, αλλά ήμουν άρρωστος. Και ήμουν νοσοκομείο, αλλά... Και να σας πω σήμερα παίζω με TGP. Το ξέρω ότι ήταν μήνες, χρόνια, κάτι, άμα είμαι σίγουρος. Σίγουρος. Ένα χρόνια, κάτι. Ένα χρόνο ήταν. Παιδιά, δεν σε κάνει εκτός έχω αγοράσει Robux. Κάπως μου έμειναν 9, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, θα παίξουμε και κοιτάξτε πως παίζω. Ήσυχο παιδί σήμερα, ήσυχο είναι. Θα είμαι ήσυχο. Αυτή είναι toxic, αλλά είναι παλιός φίλος, αλλά τώρα δεν είναι. Γιατί δεν μ' αγαπούσε, δεν ήταν σαν φίλο. Να μπω down, να μπω down. Ήρθες από μένα. Απτσάσω εγώ πρώτος ξεκίνησα. Συγγνώμη παιδιά πως παίζω έτσι, γιατί καταλάβατε. Απλά κάνω ένα βίντεο. Σαμίνι. Sorry, don't leave me. I'm gonna kick you. Oh, με χτύπησε. Yes. Θα πω, oi. Είμαι σας. Come here, bro. Just fight. Τι είπες? Ας μιλήσουν to me? Oi.
Oi, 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 oi. Oi, oi. Oi, oi. Oi, oi. Oi, oi. Oi, oi. Oi, o quê? Καλά να φύγετε. Δεν χρειάζεται να το κάνεις. Τον ίδιο εχθρό έχουμε. Θα σε βοηθήσω να κρατήσεις τους ράптορες. Πώς μπόρεσες να τον βρεις? Εσύ ξέρεις για τους δεινόσαυρους και εγώ ξέρω να βρίσκω τα πάντα στο ίντερνετ. Βλέπω μπήξαμε στην εξειδίκευση εδώ πέρα. Ποιος είναι? Μπέντζαμιν Πίνκους? Πάρη, εννοώ, κύριε Σεμπένε. Ή να σας λέω πράκτορα Σεμπένε. Πώς με βρήκες? Κύριε, οι Γάλλοι δεν είναι οι μόνοι έξυπνοι σε τούτα τα μέρη. Είσαι στη Μάλτα? Μισό. Είστε και εσείς στη Μάλτα? Αυτό είναι απόρριτο. Πόσο απόρριτο. Πάντως, αν είστε... Ο Μεσάζοντας θα κάνει απόψε μια μεγάλη πώληση στη μαύρη αγορά. Εκεί πάμε τώρα. Όχι, σου στέλνω την τοποθεσία μου. Έλα να με βρεις όποτε μπορέσεις. Παιδιά, αυτό ήταν, συγγνώμη που ήταν λίγο, αλλά αντίο.